Καλησπέρα φίλοι μου, σε συνέχεια από το βίντεο που κάναμε προηγουμένως, ερχόμενοι. Το μόνο που έχω να πω είναι ότι τα μελίσια βρίσκονται σε πλήρη ανάπτυξη, πολύ νωρίς για φέτος. Τώρα αυτό γράφει, να παραδούμε κιόλα. Λοιπόν, όπως είπα και πριν, βρίσκονται σε πλήρη ανάπτυξη τα μελισσάκια και γι' αυτό το λόγο πρέπει να τρέξουμε λίγο με τους ορόφους. Νόμιζα ότι θα ήταν πιο χαλαρά λίγο τα πράγματα, αλλά ευτυχώς μάλλον τα πράγματα δεν είναι τόσο χαλαρά. Πρέπει λίγο να φουλάρουμε κι εμείς μαζί με τις μελισσούλες.